αρχή της ομιλίας όλων σας και οφείλω να ομολογήσω ότι ήρθα παραξενεμένος από τον τίτλο που έχετε βάλει. Αυτό που τελικά αποκόμισα είναι μια προσπάθεια ανθρώπων από το δημοκρατικό, από ό,τι φαίνεται μετερίζει, να αρθρώσουν ένα προβληματισμό στη σχέση του χριστιανισμού με την Χρυσή Αυγή και με τον ναζισμό γενικότερα. Δεν κατάλαβα όμως γιατί ο τίτλος και κάποιοι των ομιλητών προσπαθούσαν να εκβιάσουν τον όρο παγανισμός μέσα σε αυτό το προβληματικό πράγμα. Γιατί τον όρο παγανισμός, αν δεν τον ορίσουμε, θα τον αφήσουμε να πετάει επάνω στα πάντα. Με τον όρο παγανισμός, οι χριστιανοί ορίζουν και την ελληνική εθνική θρησκεία. Τη θρησκεία των προγόνων μας. Τη θρησκεία που ανέδειξε τη δημοκρατία, τον πολιτικό άνθρωπο και την ελευθεροπρέπεια. Και ρωτάω, γιατί το τελευταίο καιρό βλέπουμε το φαινόμενο επαναλαμβανόμενο, οποιαδήποτε αναφορά γίνεται στο όντως μεγάλο πρόβλημα του ναζισμού, να υπάρχει δίπλα και ο όρος παγανισμός. Ποιος παγανισμός? Τι εννοείται με τον όρο παγανισμός? Διαπίστωσα ότι κάπου το γενικό κακό, σατανισμός έλεγε ο άλλος, βία έλεγε ο άλλος, το λέμε παγανισμό. Μα δεν είναι αυτό. Ή θα αποποιηθείτε τον ορισμό για τη μία πλευρά ή για το άλλο. Δεν μπορεί να λέτε και την ελληνική εθνική θρησκεία παγανισμό όταν χρησιμοποιείτε τον όρο και για αυτά τα πράγματα που το χρησιμοποιείτε. Ιδίως όταν από την πλευρά σας γνωρίζετε καλά ότι ο χριστιανισμός, καλώς ή κακώς ιστορικά, έχει στηρίξει όλες τις μοναρχίες, όλες τις τυραννίες και όλους τους φασισμούς. Ποιος χριστιανισμός? Ο φασισμός. Δεν ορίζουμε τώρα ορθοδοξίες και οτιδήποτε άλλο. Ο φασισμός. Ο χριστιανισμός. Αυτά μου μάθατε. Να ακούτε το άλλο. Επίσης, ο χριστιανισμός έχει ορίσει τη δημοκρατία ως πολίτευμα του σατανά. Και όταν επεκράτησε στην Ευρώπη, την εξαφάνισε τη δημοκρατία. Μην είμαστε έτσι να κάνουμε ό,τι μας βολεύει. Πρέπει να προσέχουμε τι ορίζουμε. Ως Έλληνας νιώθω προσβεβλημένος που χρησιμοποιείται ο όρος παγανισμός ταυτόχρονα, καλός ή κακός, και για να ορίσει τη θρησκεία των προγόνων μου και για να ορίσει την νεοναζί. Ευχαριστώ και είστε καλά. Λοιπόν, νομίζω ότι εάν προσέχατε, θα βλέπετε ότι ορίσαμε τον παγανισμό. Και εγώ στην στο εισαγωγικό χαιρετισμό είπα ότι ο παγανισμός για την βιβλική παράδοση, την οποία εσείς προφανώς δεν σας αρέσει, είστε αντίθετός της, δεν είναι μόνο ειδωλολατρεία, δεν είναι δηλαδή η λατρεία των ξωάνων, των αγαλμάτων, δεν είναι αυτή η παιδική και αφελής θρησκευτικότητα. Ο παγανισμός είναι μια γενικότερη στάση, είναι αυτό που είπα, η λατρεία της δύναμης, η προσήλωση στην ερικότητα, το ρίζωμα στον τόπο. Είναι δηλαδή στον αντίποδα της βιβλικής καθολικότητας. Αυτό είναι ο παγανισμός και σε αυτό είμαστε αντίθετοι. Μην συγχαίρετε την θρησκεία με τη δημοκρατία. Ο Μητροπολίτης Άδημος σωστά ανέφερε τους Στοικούς. Η παράδοσή μας έχει μέσα και τα πάντα. Βεβαίως, αλλά δεν εννοούμε αυτό εμείς να λέμε παγανισμό. Και το ορίσαμε. Αλλά αγκαλιάζει όλα. Έχετε κάθε δικαίωμα να είστε δωδεκαθεϊστής. Εμείς πιστεύουμε άλλα πράγματα. Μην χρησιμοποιείτε όμως υβριστικούς όρους. Υβριστικός όρος είναι αυτός. Εσείς χρησιμοποιήσατε. Είναι όρος, άρα μην ξεπληρώσετε τα σχετικά βιβλία, όλο το ναζιστικό φαινόμενο συνδέεται και το φασιστικό με τον παγανισμό. Μαθητικός χριστιανισμός οριζόταν μόνος του και ο άλλος ο Μουσολίνη πήγε και αποκατέστησε με κοκορδάτο τον Πάπα. Τι παγανισμός ήταν αυτό το πράγμα? Σας εξήγησα για ποιο λόγο το αποκατέστησε. Φέραν τίποτα και το απόσχολο που διάβασα δίνουν την βαθύτατη περιθρόνησή του για τον χριστιανισμό, αλλά δεν και εμείς συγκρουστούμε για τον Φέραν τίποτα αρχές θρησκείες και δημοκρατίες πίσω. Είπα να περάσουμε. Εντάξει. Άλλη ερώτηση. Κάτι λεπτό. Άλλη.